performance εκεί παρουσιάζει ένα άτομο που προσπαθεί να περάσει εμπόδια, να ανοίξει πόρτες σε τοίχους με τη χρήση ενός κλειδιού. Ξεκινώντας την performance, γενικότερα είχα στο μυαλό μου ότι θα ήθελα να αφήσω πιο ανοιχτό το θέμα του εγκλωβισμού, ώστε ο καθένας να τον εκλάβει πιο προσωπικά από τις δικές του εμπειρίες. Κατά τη διάρκεια όμως αυτής της επιτέλεσης, το αίσθημα το προσφυγικό ή το μεταναστευτικό θα έλεγα, λόγω και της διαμόρφωσης του χώρου, γινόταν όλο και πιο έντονο. Η εικόνα που δημιουργόταν μέσα σε αυτό το χώρο θύμιζε κατά πολύ ένα τοπίο πολέμου, καταστροφής και κατάρρευσης. Καθημερινά ξεκινώντας την performance προσπαθούσα να εξοικονομήσω ενέργεια, αλλά υπήρχαν κάποιες στιγμές οι οποίες με συνέπαιρνε το έργο και έδινα παραπάνω ενέργεια από όσο χρειαζόταν. Η επιλογή του να ανοίγω πόρτες στους τοίχους είχε να κάνει με τη σωματική ελευθερία στον ίδιο το περιορισμένο χώρο, αλλά παράλληλα και το συμβολισμό της πόρτας. Είτε κλείνεσαι, είτε αφήνεσαι ελεύθερος από κάποιο χώρο. Γενικότερα υπήρχαν στιγμές που ήταν έντονο το συναίσθημα απελπισίας και ματαιότητας, θα έλεγα. Ματαιότητα λόγω της επαναλαμβανόμενης κατάστασης που κάπως φάνταζε ατελείωτη, ο ένας τοίχος μετά τον άλλον, το ένα εμπόδιο μετά το άλλο. Ξαπλωμένος στο χώρο, τελικά, αφέθηκα σε μία κατάσταση του να κρατάω και να μην κρατάω το κλειδί. Εκεί αφέθηκε η ελευθερία στο θεατή, στο να έρθει να μου ζητήσει ή να μου αρπάξει τελικά το κλειδί από τα χέρια.